σας! Για πάμε να μαζευόμαστε λίγο, γιατί έχω ένα hot θέμα και θέλω να το συζητήσουμε και δεν κρατιόμουν και αποφάσισα έτσι σήμερα Τετάρτη, καθώς είμαι και πάρα πολύ χαρούμενη, επειδή είχα το τελευταίο μου μάθημα Σουηδικών για αυτό το επίπεδο σήμερα και από την επόμενη εβδομάδα θα είμαι κάπως free. Αποφάσισα λοιπόν να κάνουμε σήμερα αυτό το hot θέμα που δεν κρατιέμαι και θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Και όταν λέω hot εννοώ scientifically hot, μην πάει το μυαλό σας κάπου απρεπώς. Αγγελική, με ακούς? Loud and clear. Λοιπόν, όπως σας είπα στα stories, δέχτηκα κάποιες προτάσεις / ιδέες. Γεια σου Γιάννη μου. Για ένα θέμα που μου ζήτησα να συζητήσω σε ένα live και είπα και εγώ να το κάνω ρε παιδί μου και κατά πάσα πιθανότητα, αν όλα πάνε καλά και δεν έχουμε κανένα σοκ στα σχόλια σαν τα γνωστά που συμβαίνουν πάντα στα δικά μου τα live, θα ανεβάσουμε και το «Γεια σου Ελενίτσα μου». Θα ανεβάσουμε λοιπόν και αυτό το live στο YouTube, πρώτα ο Θεός. Οπότε, το θέμα μας είναι πού πάει ο έρωτας μετά από λίγο καιρό. Και όταν λέω έρωτας δεν εννοώ αυτή η βλακεία με τα φτεράκια που πετάει και πετάει βέλη, γιατί δεν υφίσταται. Θα σας το τονίσω, αυτό είναι μυθολογικό έβριμα, δεν υπάρχει. Σε αυτό το σημείο να βάλω έναν αστερίσκο και να ζητήσω συγγνώμη για τα ελληνικά μου, αλλά όπως λένε και οι φίλοι μου βλέπω πάρα πολύ power of love και το επίπεδο μου έχει κατέβει κατακόρυφα. Λοιπόν, έρωτας και αγάπη και αυτά. Για να επαναλάβω λίγο τον εαυτό μου, να σας πω ότι σκεφτόμουν λοιπόν πώς να προσεγγίσω αυτό το θέμα που μου ζήτησαν να συζητήσω και ταυτόχρονα σήμερα εντελώς τυχαία, ή μάλλον και όχι τυχαία, δεν γίνεται τίποτα τυχαία, μπορεί. Η φίλη μου έστειλε ένα καταπληκτικό βίντεο από ένα TEDx, από μια ομιλία TEDx, ή TED σκέτο, δεν ξέρω, το οποίο το θέμα ήταν ακριβώς αυτό. Τι γίνεται, ποια είναι η διαφορά του πόθου και του έρωτα και της αγάπης και τι γίνεται ενώ όλα ξεκινάνε ιδανικά και όλα πάνε καλά και περνάνε τα χρόνια και έρχεται φθορά και δεν υπάρχει το sexual desire σε μια σχέση και πώς γίνεται να είμαστε δύο ίδιοι άνθρωποι που κοιτούσαμε το ηλιοβασίλεμα στη Θεσσαλονίκη και δεν πιστεύαμε στα μάτια μας ότι βρισκόμαστε εκεί, αλλά τελικά βρισκόμαστε σε ένα τελείως άλλο σημείο που απλά σχολιάζουμε το ποιος θα καθαρίσει τα πιάτα ή αν πήγε στα παιδιά στο γυμναστήριο ή δεν ξέρω εγώ τι, ανάλογα με τη φάση του καθενός πάντα. Και η φράση που κράτησα πιο έντονα και από το βίντεο με το οποίο είδα είναι το fire needs air, δηλαδή ότι η φωτιά χρειάζεται αέρα. Και όταν λέμε αέρα εννοούμε space και όταν λέμε space εννοούμε απόσταση. Ένα πολύ σημαντικό point που αναφέρθηκε στο βίντεο είναι ότι στο παρελθόν ο γάμος ήταν κάτι το οποίο τέλος πάντων η κοινωνία όριζε περισσότερο και ότι οι ρόλοι ήταν τελείως διαφορετικοί και προκαθορισμένοι. Μπορεί να ήταν ένα οικονομικό ή κοινωνικό συμβόλαιο γάμος και μπορεί οι άνθρωποι να έκαναν 14 παιδιά γιατί δεν ήξεραν πόσα από όλα αυτά τα παιδιά θα επιβιώσουν. Και όλο αυτό ναι, σαφώς είναι πραγματικότητα και συνέβαινε όντως. Τι γίνεται τώρα στην εποχή μας, let's say τη 2018, που ζούμε πολύ περισσότερο, παντρευόμαστε στις περισσότερες περιπτώσεις από επιλογή ή από έρωτα, θέλουμε πολλά περισσότερα πράγματα, έχουμε τελείως διαφορετικούς ρόλους και θέλουμε ο σύντροφός μας να είναι και ο φίλος μας και ο κολλητός μας και ο εραστής μας και ο καλύτερος πατέρας και ο καλύτερος και ο πιο εργατικός και να μας θέλει και να μας κάνει εκπλήξεις αλλά να το ξέρουμε κιόλας.
δεν γίνονται όλα αυτά, ας πούμε, σε ένα lifetime, όταν τόσα πολλά πράγματα και τόσοι νέοι παράγοντες έχουν προσθεθεί λοιπόν σε αυτή την εξίσωση. Εγώ θα ήθελα να συγκεντρώσω την προσοχή σε δύο διαφορετικά μέρη που αναφέρθηκαν στο βίντεο. Καταρχάς να πω ότι αυτή τη λένε Esther Perel, δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά, να την ψάξετε. Μπορώ να σας βάλω και κάποιο link αν θέλετε. Έλεγε λοιπόν η κυρία ότι είναι πολύ γνωστό το φαινόμενο που λέμε κρίση στον πόθο, δηλαδή crisis of desire, το οποίο μεταφράζεται μετά από έρευνα επιστημονική που έκανε σε crisis of imagination. Πλήττεται λοιπόν η φαντασία μας, γι' αυτό και πλήττεται και ο πόθος μας. Και τι εννοεί ο ποιητής? Προσέξτε λοιπόν κάτι. Υπάρχουν δύο τελείως διαφορετικές προσεγγίσεις στο θέμα. Υπάρχει η αγάπη και υπάρχει και ο πόθος. Σου λέει love and desire. Όλα καλά μέχρι εδώ. Αν αυτά τα δύο τα μεταφράσουμε σε ρήματα, σου λέει ότι η αγάπη είναι το να έχεις και ο πόθος είναι το να θέλεις. Γίνεται να τα έχουμε και τα δύο στην ίδια πρόταση ή μήπως είναι λίγο οξύμορο? Δηλαδή, όταν αγαπάς, θέλεις να ξέρεις πολύ καλά τον άλλον, να έχεις πολύ μικρή απόσταση, να έχεις εγκύτητα. Όταν ποθείς, σημαίνει ότι θέλεις να πας σε μέρη που δεν έχεις ξαναπάει, θέλεις μια καινούργια γέφυρα να διασχίσεις, θέλεις να γνωρίσεις κάτι καινούργιο, να εκπλαγείς, να φανταστείς πράγματα που δεν τα ξέρεις. Άρα πώς γίνεται να συνδυάσουμε το αγαπώ που σημαίνει ότι ξέρω και είμαι κοντά σε κάτι με το ποθώ που σημαίνει ότι θέλω μια ελευθερία να δω και να προσεγγίσω κάτι τελείως άλλο? Θέλει ένα ιδιαίτερο balance όλο αυτό. Τώρα εγώ δεν θα σας πω ακριβώς 1, 2, 3, 4 πώς αυτό θα επιτευχθεί, αλλά ας είμαστε λίγο ρεαλιστές και ας δούμε τι παρουσίασε η επιστήμονας στο συγκεκριμένο βίντεο μετά από χρόνια έρευνας. Έχει ρίξει, σου λέει, πολύ υδρότα για να φτάσει στα following συμπεράσματα. Ρώτησαν, λέει, 100 ανθρώπους. Αυτό ακούστηκε σαν το τηλεπαιχνίδι της Κόντρης, πώς ήταν, δεν θυμάμαι. Βασικά όχι 100. Ανεξαρτήτως, σου λέει, θρησκείας, ηλικίας, φύλου και χώρας και καταγωγής, η πλειονότητα των ανθρώπων απαντούσε ότι νιώθω μεγαλύτερη έλξη προς τον σύντροφό μου όταν δεν είμαστε κοντά, όταν ο σύντροφός μου είναι μακριά, στην ιδέα ότι θα ξανασυναντηθούμε, και όλα αυτά μαζί φτάνουν να γίνουν ουσιαστικά να ενεργοποιήσουν τη φαντασία του είμαστε πάλι μαζί, και το κάνω αυτό όλο εικόνα, ενώ δεν είναι πραγματικότητα. Κάποιο άλλο γκρουπ ανθρώπων τόνισαν ότι νιώθω μεγαλύτερη έλξη προς τον σύντροφό μου όταν τον βλέπω, ή την, τέλος πάντων, εγώ θα μιλάω στο αρσενικό γιατί είμαι straight, όταν τον βλέπω πάνω σε μια σκηνή, όταν τον βλέπω να κάνει κάτι για το οποίο είναι παθιασμένος, όταν τον βλέπω confident και self-sustained, όταν υπάρχει μια απόσταση μεταξύ μας, η οποία δεν είναι 5 εκατοστά, δεν είναι ούτε μακριά χιλιόμετρα για να χανόμαστε, αλλά είναι μια απόσταση που μας δίνει άνεση, και ταυτόχρονα το άλλο άτομο σε αυτή την απόσταση μας δίνει την εικόνα και του γνωστού και του οικείου, αλλά με νέα parts, με νέες πλευρές του να βγαίνουν προς τα έξω. Οπότε υπάρχει αυτός ο συνδυασμός της φαντασίας του γνωστού, αλλά με ένα διαφορετικό κουστούμι, κοιτάζοντας το μέσα από διαφορετικά μάτια. Και όλο αυτό μας οδηγεί στο να θαυμάζουμε κάποιον. Παρένθεση, σε αυτό το σημείο κατάλαβα και
για άλλον ένα λόγο την αποτυχία της τελευταίας μου σχέσης και γιατί πράττε όπως αυτό τέλος πάντων στον εργασιακό χώρο. Γιατί ήταν τρελαμένος μαζί μου στη δουλειά, αλλά όταν ήταν να βγούμε εκτός δουλειάς είχε απόλυτη άρνηση στο να είναι around me γενικότερα. Τέλος πάντων, θα έρθουμε ξανά σε αυτό. Είπε λοιπόν η επιστήμον ότι το πιο σημαντικό και το πιο αναφτερό πράγμα, αυτό που μπορεί να φέρει πίσω το desire και καλά μιλάω στην Αμερικανίδα, ζω στο εξωτερικό πολλά χρόνια. Αυτό λοιπόν που μπορεί να κάνει τους ανθρώπους να ποθήσουν κάποιον άλλον άνθρωπο είναι η εικόνα η confident εικόνα. Ρε παιδιά, πώς λέμε το confident στα ελληνικά? Για γράψτε μου. Ξέχασα. Ξέχασα πώς λέμε το confidence στα ελληνικά. Έχω τόσο μεγάλο πρόβλημα. Δεν με βοηθάει κανείς, βλέπω. Δεν ξέρει κανείς τι σημαίνει το confident, έτσι. Αχ. Μπράβο λοιπόν, με αυτοπεποίθηση, με σιγουριά. Μπράβο, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, δεν υπάρχει, σου λέει, τίποτα πιο αναφτερό από την αυτοπεποίθηση στον άνθρωπο. Και το αντίθετο ποιο είναι? Αυτό το neediness, το να έχεις ανάγκη κάποιον. Το να έχεις ανάγκη από φροντίδα, αλλά με την αρνητική έννοια. Αυτό σου λέει είναι powerful anti-aphrodisiac. Powerful, όχι ένα απλό καθημερινό anti-aphrodisiac του τύπου έχω πολλή δουλειά. Άρα, ποιος είναι ο συνδυασμός των πραγμάτων? Να είσαι passionate με κάτι που κάνεις, να έχεις αυτή την απόσταση ώστε να διατηρείσαι μυστηριώδης, αλλά όχι εξ ολοκλήρου, να δείχνεις κάθε φορά διαφορετικές πλευρές του εαυτού σου και να λαμβάνεις και διαφορετικές πλευρές του εαυτού του συντρόφου σου κτλ. Και φυσικά να μην είσαι needy. Και ναι, αυτή ήταν η λέξη που ψάχναμε, Δημήτρη, για το αντάποδο, αλλά δεν θα ήθελα να τη χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, εγώ όλα αυτά που άκουσα σε αυτό το βίντεο, το οποίο ξαναλέω θα το κάνω share μαζί σας, με άφησαν άφωνοι, γιατί είναι πολλές φορές που συμβαίνει σε όλους μας, πιστεύω, να έχουμε κάτι στο μυαλό μας, να το νιώθουμε, αλλά να μην μπορούμε να το ορίσουμε. Να έχουμε δηλαδή μια γενικότερη αίσθηση του γιατί πράγμα μιλάμε ή κάτι δεν πάει καλά εδώ ή κάτι μου λείπει, αλλά να μην μπορούμε να πούμε με συγκεκριμένες λέξεις ότι αυτό που μας τραβάει είναι το confidence, αλλά η αυτοπεποίθηση, αλλά πάντα σε μια ασφαλή, σε μια comfortable απόσταση, ούτως ώστε να μπορούμε να διατηρούμε αυτή την επαφή που χρειάζεται, ο πόθος, το να τραβάει η έλξη, το να τραβάει ένας τον άλλον, αλλά χωρίς πάντα να μας περιορίζει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τους ανθρώπους. Γιατί δεν χρειάζεται, όπως λέμε, να επισκέπτεσαι συνέχεια καινούργια μέρη, αρκεί τα μέρη που επισκέπτεσαι να μπορείς να τα βλέπεις με διαφορετικά μάτια. Και αν λοιπόν έχεις μια φρέσκια ματιά στα πράγματα και αν έχεις την απόλυτη γνώση, γιατί αυτό είναι επίσης που μας ταλαιπωρεί πολλές φορές, αν έχεις την απόλυτη γνώση ότι τα πράγματα δεν είναι καινούρια και ότι τα πράγματα δεν έρχονται ουρανοκατέβατα στο πιάτο μας να προσγειωθούν στο κρεβάτι μας και τα συναφή, αν λοιπόν έχουμε όλη αυτή τη γνώση, τότε ναι, δεν μπορούμε να μιλάμε για εκπλήξεις όταν είμαστε με κάποιον 10 χρόνια. Δεν θα δούμε κάποια έκπληξη από αυτόν τον άνθρωπο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να ξέρουμε απόλυτα κάποιον και να μας εκπλήσει ταυτόχρονα. Χρειάζεται όμως καλή δουλειά στο να παίρνουμε την απόστασή μας και στο να έχουμε αυτό το balance μεταξύ του εγώ τώρα ψάχνω ένα καινούριο ταξίδι, μια καινούρια περιπέτεια και παίρνω το χρόνο μου. Δεν μιλάω κυριολεκτικά για κέρατα, γιατρία και τέτοια. Σε μια νορμάλ, ας πούμε,
διπλή σχέση, ή τέλος πάντων όπως το ορίζει ο καθένας, δεν θα επεκταθώ. Να μπορούμε λοιπόν να παίρνουμε αυτό το space που χρειαζόμαστε για να πάμε σε αυτή την περιπέτεια, να δούμε τον εαυτό μας μόνο μας, αλλά ταυτόχρονα γυρίζοντας το κεφάλι και μπορώντας να δούμε τον άνθρωπο με τον οποίο συνδεόμαστε και πάντα να προσπαθούμε να τον βλέπουμε με μια φρέσκια ματιά. Οι σχέσεις λοιπόν, το desire, το sexuality, όλα αυτά χρειάζονται πάρα πολύ δουλειά και δεν είναι δεδομένα και δεν ζούμε σε παραμύθια και δεν θα έχουμε γοβάκια και ραβδιά και μήλα στο λαιμό και καθρέφτες και ό,τι άλλο δυστυχώς μας έχουν διδάξει όσο έχουμε ζήσει και όσο έχουμε δει από μικροί. Αλλά θέλει σκληρή δουλειά, θέλει απόλυτη αυτογνωσία για το τι είμαστε, πού είμαστε, θέλει confidence, αυτοπεποίθηση όπως είπατε, για να αποφύγουμε το να βαριόμαστε, αλλά να υπάρχει αυτό το shift in perception, να μπορούμε δηλαδή να αντιλαμβανόμαστε το ίδιο πράγμα από τις διαφορετικές πλευρές που έχει. Διότι, κακά τα ψέματα φίλοι μου, όλοι είμαστε άνθρωποι με κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, αλλά αρνούμε να πιστέψω ότι δεν έχουμε διαφορετικές πλευρές ή ότι οι εμπειρίες μας, η καθημερινότητά μας ή τα βιώματά μας δεν μας επηρεάζουν καθόλου και μας αφήνουν ατόφιους. Δεν είμαστε ένα κλειστό θερμοδυναμικό σύστημα, είμαστε απολύτως ανοιχτό, επηρεαζόμαστε, ανταλλάσσουμε ενέργεια με το περιβάλλον και διαμορφωνόμαστε αντίστοιχα. Και για να το διατηρήσουμε όλο αυτό το desire σε βάθος χρόνου θα πρέπει ναι μεν να είμαστε γνωστοί και οικοί, να έχουμε ένα element of surprise, αλλά δεν μιλάμε κυριολεκτικά στο σήμερα είσαι τελείως άλλος άνθρωπος, δεν σε αναγνωρίζω, να γελάμε μαζί και κάτι ακόμα σωστό που θα παραθέσω εδώ ευθύς αμέσως. Πάρα πολύ σημαντικό, πέρα από το neediness που είπαμε, έτσι, το ξέχασα, φάνηκε. Το ξέχασα. Το θυμήθηκα όμως. Εντάξει, ήταν ένα κενό, να δω αν προσέχετε. Το έχουμε. Πάρα πολύ σημαντικό, Χριστέ μου, αν το ξεχάσω ξανά, θα επισκεφτώ γιατρό. Το ξαναξέχασα. Μη με εγκαταλείψετε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Το θυμήθηκα και το λέω κατευθείαν. Λοιπόν, πολύ σημαντικό είναι να μην λέμε συνέχεια this turns me on, that turns me on. Δηλαδή, να μην βγάζουμε τον εαυτό μας από την εξίσωση, να μην λέμε εσύ με φτιάχνεις με αυτό και με εκείνο ή εσύ μου αρέσεις και με τραβάς με αυτό με εκείνο. Να λέμε πάντα και να αντιμετωπίζουμε κάποια πράγματα με υποκείμενο τον εαυτό μας. Δηλαδή, εμένα μ' αρέσει αυτό, εμένα μ' αρέσει εκείνο ή αυτό με underwhelm, ας πούμε, δεν με φτιάχνει, δεν μ' αρέσει. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να προσεγγίσουμε λίγο πιο υποκειμενικά το περιβάλλον μας, ακριβώς ορίζοντας το από αυτά τα μάτια και δείχνει ότι έχουμε active role σε όλο αυτό. Δηλαδή δεν είμαστε εμείς έτσι και περιμένουμε να έρθουν να μας ανάψουν, να μας φτιάξουν το desire, να μας ανανεώσουν τη σχέση μας. Ουχή! Πρέπει εμείς ενεργά να ξέρουμε. Γιατί άμα εγώ δεν θέλω να είμαι turned on από κάτι, δεν πά να κάνεις εσύ κολοτούμπες, δεν πά να μου φέρεις τον ουρανό με τ' άστρα, δεν πά να στήσεις το πιο ωραίο Valentine's Day και το πιο ωραίο trip και δεν ξέρω εγώ τι. Άμα εγώ δεν θέλω να αναυτώ, βρε παιδί μου, δεν πρόκειται να αναυτώ. Άρα δεν εξαρτάται μόνο από τον άνθρωπο που έχουμε δίπλα μας, αλλά και από τη διάθεσή μας, την πρόθεσή μας, το πόσο available και open είμαστε στην όλη αυτή προσέγγιση. Αν μετρήσω τα σωστό του Γιάννη, νομίζω ότι έχω πει πάρα πολλά σοφά πράγματα.
Το πρόβλημα και η σύγκριση στο μυαλό μου του αν θα έκανα live ή αν θα έκανα κατευθείαν ένα YouTube βίντεο είναι ακριβώς αυτό, ότι στο live έχω ένα τσίκι μία παραπάνω άνεση, λίγο κάτι να ξεχνάω, λίγο μια συνοχή τέλεια να μην έχω, υπάρχει έτσι ένα αυτό ρε παιδί μου, είσαι live στη σκηνή, αυτό σχεδιάζεις. Στο βίντεο θα έπρεπε να είχα 5 bullet point, να ξέρω που ξεκινάει, που τελειώνει και τώρα αυτά τα πράγματα τα structured δεν είναι πολύ έτσι του τύπου μου. Οπότε πολύ χαίρομαι που επέλεξα όλο αυτό το θέμα να το κάνω live. Έχετε κάποιες απορίες για το πώς μπορούμε να κρατήσουμε τον πόθο και την αγάπη? Εγώ κρατάω το Fire needs air και αυτός θα ήταν και ο τίτλος του βίντεο μου αν το έκανα. Για να αρπάξει φωτιά θες απόσταση. Θέλεις απόσταση, όχι σε βαθμό ξεχάσαμε τις φάτσες μας, θέλεις ασφαλή απόσταση ώστε να μπορείς να βλέπεις τον άλλον άνθρωπο με καινούργιες φρέσκες ματιές και ταυτόχρονα να επαναπροσδιορίζεις στο μυαλό σου ανάλογα με τη φάση που περνάς στη ζωή σου και στις καταστάσεις τι είναι αυτό που εσύ επιθυμείς και τι είναι αυτό που σε ικανοποιεί και τι δεν σε ικανοποιεί ανά φάση. Γιατί αν κρίνω από μένα που μόνο από μένα μπορώ να κρίνω, μόνο για μένα μπορώ να μιλήσω, ναι σαφώς δεν θεωρώ ότι ήθελα τα ίδια πράγματα στα 20 και στα 30 πέρσι. Και αν γίνω διάσημη τώρα και ξέρουν όλη την ηλικία μου, δεν πρέπει. Δεν εννοούσα 30, εννοούσα 24 πέρυσι, γιατί φέτος είμαι 25. Αυτά είχα να πω παιδιά, θυμηθείτε τα λοιπόν όσο μπορείτε, κρατήστε το confidence σας, κρατήστε αυτή την απόσταση, σκεφτείτε πότε έχετε νιώσει ότι γουστάρετε πιο πολύ κάποιον και ναι όντως, όταν κάποιος στα δικά μου τα μάτια έχει μια θέση ισχύως και το θέση ισχύως δεν πάει στο pure strength και power, πάει σε αυτό που τα μάτια μου θαυμάζουν, σε αυτό που μπορώ να κρατήσω σε μια ασφαλή απόσταση και να κοιτάξω και να πω τώρα αυτό είναι και δικό μου, αλλά δες και όλοι οι άλλοι πώς το προσεγγίζουνε, δες που δεν τραβάει μόνο εμένα, σαν αυτά που λέμε, τώρα μόνο εμένα αρέσει, θα αρέσει σε κανέναν άλλον άνθρωπο εκεί έξω. Και φυσικά προσδιορίστε στο μυαλό σας ανά φάσεις τι σας αρέσει, προσδιορίστε τι σας αρέσει στον άλλον και αυτό για να γίνει χρειάζεται η απόσταση που έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου να λέω και τα αυτιά σας να ακούτε και μην περιμένετε πράγματα που δεν είναι υπαρκτά. Αυτό θεωρώ ότι είχε γίνει και λίγο κουβέντα, λίγο θεματάκι με το Φρόιντ και τον οργασμό. Όταν κάτι το κάνεις εντελώς άπιαστο, το κάνεις μετά, το προσεγγίζεις με άγχος, το προσεγγίζεις ως κάτι φανταστικό και μοναδικό και πάντα υπάρχει μεγαλύτερο ποσοστό αποτυχίας συναισθηματικά όταν αυτό το κάτι, το super wow που το έχεις ανεβάσει μέχρι εκεί δεν μπορείς να το αγγίξεις. Άρα μην πιστεύετε σε ιδανικές συνθήκες, τις συνθήκες τις φτιάχνουμε, τις συνθήκες τις προσαρμόζουμε και τις διαμορφώνουμε ανάλογα με τις ανάγκες μας και λυπάμαι πάρα πολύ που το λέω, αλλά it's okay εάν δεν μείνεις με έναν άνθρωπο για μια ζωή. Αρκεί οι επιλογές σου να είναι συνειδητές και να σε κάνουν ευτυχισμένο και αν είναι δυνατόν να είναι σε ένα μεγάλο μέρος μια κοινή απόφαση. Εκεί αυτό είναι μια άλλη συζήτηση που μπορεί να αρχίσει, ένα άλλο βίντεο, αλλά δεν θα το κάνουμε τώρα, θα το κάνουμε μια άλλη φορά. Αυτά λοιπόν είχα να σας πω σήμερα. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είπα τα findings τα σημερινά. Δεν χορταίνω να σας μιλάω, θα μπορούσα να κάνω live με τις ώρες, αλλά αφενός πρέπει να δουλεύω κιόλας και αφετέρου, εντάξει, σας έχω και μια εκτίμηση, δεν θέλω να σας βασανίσω περισσότερο. Οπότε, τα φιλιά μου σε όλους σας όσοι μας παρακολούθησαν, τα φιλιά μου και σε αυτούς που δεν μας παρακολούθησαν στο live, αλλά θα δούνε το story και maybe το YouTube βίντεο.
Σας ευχαριστώ. Έτσι για να πούμε ρε παιδί μου και το πιασάρικο του θέματος, Candy has spoken, Candy is me and Candy is speaking. Μην ξεχνάτε, fire needs air. Φιλάκια, καληνύχτα